Μας είπατε, η κυβέρνηση, ότι αλλάζετε σελίδα με τον κρατικό προϋπολογισμό. Και μάλιστα μία υπουργός το πρωί είπε ότι αισθάνεται και περηφάνεια για τον προϋπολογισμό τον κρατικό του 2019. Αλλά ας δούμε ενδεικτικά 2-3 νούμερα. Τι περιέχει ο προϋπολογισμός ο κρατικός? Αύξηση των φορολογικών εσόδων κατά 1 δισεκατομμύριο επιπλέον. Δεν έχουμε ανακούφιση της φοροεπιδρομής, γιατί έχουμε αύξηση των φορολογικών εσόδων. Από πού θα προέρχονται αυτά? Από τα λαϊκά στρώματα. Δεύτερον, στη σελίδα 49 του κρατικού προϋπολογισμού, οι παροχές προς τους εργαζόμενους μειώνονται κατά 511 εκατομμύρια ευρώ. Μείωση λοιπόν των παροχών και προς τους εργαζόμενους και αύξηση των φορολογικών εσόδων. Τρίτον, στη σελίδα 87 του κρατικού προϋπολογισμού, μείωση οριακή της κρατικής χρηματοδότησης προς τα νοσοκομεία. Τι δείχνει αυτό στη νέα εποχή? Τα νοσοκομεία που κινδυνεύουν με κατάρρευση μειώνεται μικρή, αλλά είναι συμβολισμός αυτό. Την κρατική χρηματοδότηση. Τι αυξάνεται μόνο? Τα ίδια έσοδα των νοσοκομείων. Δηλαδή τα χρήματα που δίνουν αυτοί οι οποίοι πηγαίνουν στα νοσοκομεία και ιδιαίτερα στα απογευματινά γιατρία. Τρίτον, μειώσατε τη χρηματοδότηση προς τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Η κρατική χρηματοδότηση μειώνεται. Τι αυξάνεται και εκεί? Σελίδα 95 του κρατικού προϋπολογισμού. Αυξάνονται τα ίδια έσοδα από ανταποδοτικά τέλη, αυξάνονται τα έσοδα από φόρους της τοπικής διοίκησης. Ποιος λοιπόν θα κληθεί να πληρώσει? Ο λαός, μέσα από τα ανταποδοτικά. Ενώ η κρατική χρηματοδότηση μειώνεται και έχει ήδη υποστεί μείωση 60% σε όλα αυτά τα μνημονιακά χρόνια χρηματοδότηση προς τους Δήμους. Να λοιπόν, συνεχίζει λοιπόν στην ίδια ρότα των προηγούμενων προϋπολογισμών των εντός μνημονίων. Γιατί αυτό θεωρείται ότι είναι εκτός μνημονία. Άσχετα αν ισχύουν όλοι οι μνημονιακοί νόμοι που έχουν οδηγεί στην κατάσταση εδώ που τρέχει το οδηγείο. Δεύτερον, ισχυρίστηκε η κυρία Υπουργός Εργασίας ότι κάνετε παροχές μετά την έξοδο την τυπική από τα μνημόνια. Τι είπε λοιπόν? Λέει για πρώτη φορά οι συνταξιούχοι θα δουν αύξηση. 600.000 πώς είπε συνταξιούχους, των συνταξιών τους. Μα εδώ, στη σελίδα 89 του κρατικού προϋπολογισμού, λέτε ότι η συνολική δαπάνη για τις συντάξεις θα μειωθεί κατά 275 εκατομμύρια ευρώ. Πώς θα γίνει αυτή η αύξηση, αδερφέ? Μαγικά είναι αυτά? Εκτός αν κάνετε δημιουργική λογιστική. Και δεύτερον, έρχεται η ίδια η ανακοίνωση της Επιτροπής που εξέτασε τον κρατικό προϋπολογισμό και λέει «Δεν μειώνουμε την προσωπική διαφορά, γιατί η κυβέρνηση είπε ότι θα παγώσει το σύνολο των συντάξεων μέχρι το 2022, που όπως εκτιμά η ίδια η Επιτροπή έχει το ίδιο δημοσιονομικό αποτέλεσμα εάν περικόπταμε την προσωπική διαφορά». Σελίδα 4 της ανακοίνωσης της Κομισιόν. Σελίδα 4 της ανακοίνωσης της Κομισιόν. Το διαβάζω λοιπόν και θα το καταθέσω, κύριε Υπουργέ. Επιπλέον, το προτινόμενο πάγωμα των συντάξεων στο 2022 προβλέπεται να οδηγήσει στο ίδιο επίπεδο των συνταξιδοτικών δαπανών ως ποσοστό του ΑΕΠ σε σταθερή κατάσταση σε σύγκριση με το αποτέλεσμα της πλήρους εφαρμογής των προνομοθετημένων περικοπών των συντάξεων του 2019. Ίδιο δημοσιονομικό αποτέλεσμα, λέει. Άρα λοιπόν μετακυλείται σε όλους τους συνταξιούχους τη μείωση αυτής της προσωπικής διαφοράς. Και από αυτή την άποψη πονή ισχυρίστηκε για τους μισθούς. Θα αυξηθεί, λέει, ο κατώτερος μισθός και θα καταληφθεί από κατώτατος. Θα, στην ίδια ανακοίνωση της Επιτροπής, τι τονίζεται? Ότι όλες αυτές οι αλλαγές που θα γίνουν θα πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τις αντοχές της οικονομίας και το επίπεδο ανταγωνιστικότητας. Για να μην θυχθεί δηλαδή οι επενδύσεις, μελούμενες και επόμενες, και η κερδοφορία των επιχειρήσεων. Γι' αυτό τόσα χρόνια διατηρεί τον υποκατώτατο μισθό. 4 χρόνια το διατηρήσατε. Και μάλιστα σπεύσατε να προνομοθετήσετε τη μείωση και μάλλον την κρατική χρηματοδότηση των ασφαλιστικών εισφορών για τους νέους εργαζόμενους ως αντικατάσταση. Ακόμη δεν έχετε όμως προβεί στη μείωση του υποκατώτατου μισθού, στην κατάργησή του, γιατί η Κομισιόν σας βάζει ζητήματα.
Ας δούμε λοιπόν πώς θα έρθουν αυτά. Και μάλιστα έχετε όλο το προστάσιο το αντεργατικό της Νέας Δημοκρατίας, το κάνετε δικό σας νόμο. Νόμος Βρούτση Αχτσιόγλου πλέον. Ο κατώτατος μισθός θα καθορίζεται με βάση τις αντοχές της οικονομίας. Και ποιος θα τον καθορίζει? Όχι οι εργαζόμενοι με την ταξική πάλι, αλλά η κυβέρνηση. Αυτά είπε ο νόμος Βρούτση. Αυτά κάνετε κι εσείς. Άρα λοιπόν οι όποιες προσαρμογές δεν θα αμφισβητούν την ανταγωνιστικότητα και την καπιταλιστική κερδοφορία. Τρίτον, ισχυριστική κυρία Υπουργός, μειώσατε λέει τις εισφορές στους ελεύθερους επαγγελματίες κατά 33%. Αλήθεια? Μπορείτε να πείτε με το 18, σε σχέση με το 18, αν θα πληρώνουν το ίδιο και περισσότερο στις ασφαλιστικές εισφορές οι αυτοαπασχολούμενοι? Γιατί? Γιατί αλλάζετε το βάση υπολογισμού αυτών των ασφαλιστικών εισφόρων, καταργώντας τις διάφορες εκτός που είχαν από το εισόδημά τους. Άρα λοιπόν δώρο-άδωρο από τη στιγμή που θα πληρώνουν τις ίδιες ασφαλιστικές εισφορές ή και περισσότερο. Άρα δηλαδή βαφτίζεται το κρέας ψάρι επί της ουσίας. Και τι σας έμεινε? Τα 710 εκατομμύρια το κοινωνικό επίδομα που μπροστά στα 7 δις πρωτογενή πλεονάσματα είναι πραγματικά 1 προς 10. Άρα δηλαδή η λογική να σε κάψω Γιάννη, να σε αλείψω λάδι. Και από αυτή την άποψη, εδώ πέρα στη συζήτηση, συνεπικουρούμενη βέβαια και από τη Νέα Δημοκρατία αλλά και από το ΠΑΣΟΚ, προσπαθείτε να μας παρουσιάσετε, έχετε δύο διαφορετικές συνταγές. Άλλη συνταγή λέει της Νέας Δημοκρατίας, άλλη συνταγή του ΣΥΡΙΖΑ. Πού προκύπτει αυτό? Από τη στιγμή που πήρατε τη σκυτάλη, νομοποιήσατε το πρώτο και δεύτερο μνημόνιο και από εκείνο ψηφίσατε το τρίτο. Άρα έχετε την ίδια συνταγή. Και βέβαια αυτό είναι ένα βολικό αφήγημα. Γιατί δεν διαφέρεται? Δεν διαφέρεται ως προς το στόχο. Τι θέλει η κυβέρνηση, τι θέλει και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ? Θέλει να διασφαλίσει την ανάπτυξη. Και μάλιστα σε ένα περιβάλλον δοκιμαστικού σωλήνα. Τη στιγμή που η παγκόσμια οικονομία, η καπιταλιστική οικονομία βρίσκεται σε χειροτέρευη η κατάστασή της και μάλιστα στα πρόθυρα εκδήλωση μιας νέας παγκόσμιας καπιταλιστικής κρίσης. Μιλάτε τώρα εδώ για δεκαετίες ανάπτυξης, βιώσιμης, αέναης. Πού? Με όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ιταλία, στην Τουρκία, γενικότερα στον εμπορικό πόλεμο που υπάρχει και στην όξη των ανταγωνισμών και των αντιθέσεων, που είναι προμηνύματα εκδήλωση μιας νέας καπιταλιστικής κρίσης. Δεν θα επηρεαστεί η Ελλάδα, βεβαίως θα επηρεαστεί και πολύ περισσότερο. Άρα λοιπόν σας ενδιαφέρει η ανάπτυξη. Πώς θα τη διασφαλίσετε αυτή την ανάπτυξη, η οποία δεν είναι ουδέτερη, είναι ταξική ανάπτυξη προς όφελος του κεφαλαίου, με κίνητρα και διαμόρφωση ενός πιο ευνοϊκού επενδυτικού περιβάλλοντος? Αυτά λέει η Νέα Δημοκρατία, αυτά λέτε και εσείς. Ο κύριος Δραγασάκης χθες αποκαλυπτικός. Νέο νομοσχέδιο για την προστασία και την ενίσχυση των στρατηγικών επενδύσεων, νέα αναπτυξιακή τράπεζα, νέα αναπτυξιακά εργαλεία. Μείωση της φορολογίας, λέει η Νέα Δημοκρατία, μείωση της φορολογίας κάνετε κι εσείς των επιχειρήσεων και των συντελεστών δολομικών προσώπων αλλά και των διανεμόμενων κερδών. Δηλαδή της πλουτοκρατίας. Για το λαό σταθερή φορολογική επιβάρυνση. Δεν διαφωνείτε ως προς την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλες οι οδηγίες που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση τις ψηφίζετε. Από κοινού με τη Νέα Δημοκρατία. Και μάλιστα και κάποιες οδηγίες τις οποίες ως ευρωβουλευτές στο Ευρωκοινοβούλιο τις καταψηφίζετε. Αυτό για την απόδοση των στοιχείων των επιβατών των αεροπορικών εταιριών στο Ευρωκοινοβούλιο το καταψήφισαν οι ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και στην Ελληνική Βουλή το εισηγήθηκε ως κυβέρνηση. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Σε τέτοιο παραλογισμό πάτε να οδηγήσετε την κατάσταση. Και δεν διαφωνείτε και ως προς το στόχο για τη γεωστρατηγική αναβάθμιση της Ελλάδας. Που επί της ουσίας που οδηγεί στην ισχυροποίηση της παρουσίας των ΕΕ και στην ισχυροποίηση των ελληνικών μονοπωλιακών ομήρων στα Δυτικά Βαλκάνια. Η συμφωνία των Πρεσπών είναι το όχημα προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα λοιπόν δεν διαφωνείτε στις στρατηγικές επιλογές και στον τρόπο. Διαφωνείτε μάλλον στο καρύκευμα των συνταγών της ίδιας συνταγής. Άλλος μπορεί να προτιμάει το θυμάρι, άλλος μπορεί να προτιμάει τη ρίγανη. Και μέσα από αυτό το βολικό αφήγημα λοιπόν για τις πολλαπλές συνταγές που λέτε, που είναι μία επί της ουσίας, η συνταγή που εξυπηρετεί τις ανάγκες του κεφαλαίου, τι θέλετε? Θέλετε να εγκλωβίσετε τη λαϊκή συνείδηση ότι υπάρχουν διαφορετικές συνταγές εδώ. Άρα λοιπόν επέλεξε συνταγή, ενώ είναι η ίδια συνταγή. Ο λαός θα εξακολουθεί να πληρώνει τα σπασμένα της ανάπτυξης όπως πλήρωσε και τα σπασμένα της κρίσης. Ο λαός θα πρέπει να κάνει θυσία στο βωμό της κερδοφορίας του κεφαλαίου και να συνεχίζει να κάνει θυσίες. Αλλά πάνω απ' όλα πέρα από τον εγκλωβισμό της συνείδησης που μπορεί να είναι προσωρινός, έστω για τις επόμενες εκλογές ανάμεσα στη Σκύλα και στη Χάριβδη,
αυτό που στοχεύεται κατά κύριο λόγο είναι στη λαϊκή συνείδηση. Και τι θέλετε? Θέλετε λοιπόν ο λαός να έχει μειωμένες απαιτήσεις. Να μην διεκδικεί την ικανοποίηση των αναγκών, αλλά να ψάχνει να βρει ποιος θα του δώσει καλύτερο επίδομα φιλανθρωπίας. Αν θα του δώσει καλύτερο επίδομα η Νέα Δημοκρατία ή ο ΣΥΡΙΖΑ. Και να επιλέγει με βάση τα επιδόματα φιλανθρωπίας και όχι με βάση την ικανοποίηση των αναγκών και με βάση αυτό να παλεύει. Έτσι λοιπόν, εμείς το λέμε καθαρά, έχετε κοινή συνισταμένη. Η κοινή συνισταμένη είναι ο λαός. Όχι μόνο να βάζει πλάτη στις συνθήκες της κρίσης, αλλά να βάζει πλάτη και για τις συνθήκες της ανάπτυξης και της διασφάλισης του καπιταλιστικού κέρδους, το ΚΚΕ είναι καθαρά. Φτάνει πια. Ως εδώ και μη παρέκει. Αρκετά πλάτη έβαλε ο λαός, ώρα είναι να πάρει την υπόθεση στα χέρια του και να διαμορφώσει τις προϋποθέσεις για ένα κίνημα που δεν θα αφισβητεί την πολιτική μόνο σήμερα του ΣΥΡΙΖΑ ή αύριο της Νέας Δημοκρατίας, αλλά θα αφισβητεί συνολικά το σύστημα που τον οδηγεί στη φτώχεια, στην εξαθλίωση, στη μιζέρια, που κάνει πολέμους για τα κέρδη των αφεντικών. Ευχαριστούμε πολύ.